Γεια σας, είμαι η Τζάκη από τη Kithisa Craft και σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να κεντήσουμε το μάτι της κούκλας. Υποτίθεται ότι έχετε μεταφέρει τα σημάδια από το πατρόν στο πρόσωπο της κούκλας και έχετε περάσει κλωστή κεντήματος σε μία βελόνα για κέντημα και έχετε κάνει ένα κόμπο στο τέλος. Ξεκινάμε από την πλαϊνή ραφή των μαλλιών. Θα τρυπώσετε την κούκλα εδώ με τη βελόνα και θα βγούμε στην κάτω καμπύλη του ματιού, πάνω στη γραμμή. Θα τραβήξετε τη κλωστή με λίγη δύναμη στο τέλος εδώ, γιατί θέλουμε ο κόμπος να μπει μέσα στη γέμιση και να μην φαίνεται εδώ στη πλαϊνή ραφή, να χαθεί μέσα στη γέμιση. Τώρα θα κάνουμε την πρώτη βελονιά μας. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να κάνουμε βελονιές πέρα δόθε μέχρι να γεμίσουμε το μάτι. Όταν ξεκινάμε, οι βελονιές μας θα είναι κοντές. Όσο πλησιάζουμε στη μέση το μάτι, θα γίνουν πιο φαρδιές. Η μία βελονιά θα είναι ακριβώς δίπλα από την προηγούμενη. Δεν θέλουμε να αφήσουμε κανένα κενό μεταξύ τους. Επίσης, η κάθε βελονιά θα γίνει λίγο πιο μακρύ από την προηγούμενη. Παρακολουθήστε τη γραμμή που έχετε ζωγραφίσει, σαν έναν οδηγό. Και όταν κάνουμε τις βελονιές μας, όταν τραβάμε την κλωστή, δεν θέλουμε να τραβήξουμε πάρα πολύ. Δεν θέλουμε να γίνει η βελονιά σφιχτή. Θέλουμε να κάθεται ωραία πάνω από το ύφασμα. Η μία βελονιά ακριβώς δίπλα από την προηγούμενη και πάντοτε γίνεται πιο φαρδί μέχρι να φτάσουμε στη μέση. Είμαι ακριβώς στη μέση τώρα. Οπότε αρχίζω σιγά σιγά και θα κοντίνω τις βελονιές, τις επόμενες, μέχρι που να φτάσω στην πάνω κορυφή του ματιού. Και αυτή είναι η τελευταία βελονιά που θα κάνω. Ωραία. Τώρα θα κεντήσουμε τις βλεφαρίδες. Θα μπούμε ξανά στην πάνω κορυφή του ματιού και θα βγούμε στη μέση από την πρώτη βλεφαρίδα. Στη γραμμή αυτή. Θα κάνουμε ένα βήμα προς τα πίσω. Εδώ που συναντεί η βλεφαρίδα το μάτι. Θα μπούμε και θα βγούμε στο τέλος της βλεφαρίδας. Θα μπούμε ξανά. Εδώ στη μέση. Και θα βγούμε ακριβώς δίπλα ξανά. Στη μέση. Στις δίπλας βλεφαρίδας. Θα πάμε προς τα πίσω. Κάνουμε την πίσω βελονιά, έτσι λέγεται αυτό. Και θα δούμε λίγο μπροστά. Ένα βήμα προς τα πίσω. Ξανά στη μέση. Δεν αφήνουμε καμία απόσταση μεταξύ της βελονιάς. Και τώρα θα βγούμε ξανά από την πλαϊνή ραφή των μαλλιών.
Τώρα χρειάζεται να κάνουμε ένα κόμπο εδώ, οπότε θα κάνουμε μία μικρή βελονιά δίπλα από το σημείο που βγήκαμε ακριβώς στη ραφή των μαλλιών. Τραβάμε τη κλωστή, δεν τη τραβάμε εντελώς, θα δημιουργήσουμε στην ουσία ένα θυλάκι με τη κλωστή μας. Θα περάσουμε τη βελόνα μέσα από τη θηλιά αυτή και τραβάμε φτιάχνοντας ένα κόμπο. Θα μπούμε ξανά ακριβώς δίπλα και θα βγούμε κάπου από πίσω. Όπου να είναι, αλλά στο πίσω μέρος. Και θα τραβήξουμε τη βελόνα, θα τραβήξουμε και λίγη τη κλωστή, να είναι σφιχτό και θα κόψουμε πολύ κοντά στο κεφάλι της κούκλας. Και έτσι θα χαθεί αυτή η κλωστή μέσα στο κεφάλι της κούκλας, στη γέμιση και δεν φαίνονται τα ξέφτια από το κόμπο. Και αυτό είναι το μάτι της κούκλας.